θα σας μάθω πώς να μπορούν να σας κάνουν donate στο Please Donate για το Roblox. Πάμε Google, γράφουμε Roblox και πατάμε στο πρώτο. Περιμένετε λίγο να ανοίξει στη σελίδα. Εδώ θα πατήσουμε Create. Ωραία. Τώρα θα πατήσουμε Creation. Και θα πατήσουμε αυτό που έχουμε και καλά φτιάξει. Θα πάμε εδώ. Και μετά θα πάμε λίγο κάτω και θα πατήσουμε Passes. Και εδώ θα πατήσουμε Create a Pass. Βάζουμε μια φωτογραφία. Βάλει τον άλλο, ξέρω. Το ονομάζουμε όπως θέλουμε. Ρονάλντο. Περιγράφει ό,τι να είναι, δεν μας νοιάζει. Ωραία. Και τώρα πατάμε Create a Pass. Και τώρα πατάμε πάνω του και θα πατήσουμε εδώ Sales. Πατάμε Item for Sale και βάζουμε όσα νούμερα θέλουμε. Εγώ ας βάλω 10. Save. Πατάμε και μετά το ξαναβλέπουμε. Και μετά το έχουμε έτοιμο για να δούμε. Πατάμε πάλι Creations, την περιοχή μας, Passes. Και Ρονάλντο. Όμως επειδή είναι Display δεν μπορώ να τα αγοράσω. Θα ξαναπάμε εδώ. Να το δώσω μου. Πατάμε πάλι Sales και πατάμε Enable και πάλι Save Change. Και τώρα ξαναπηγαίνουμε στα Creations. Ξανά το ίδιο. Πάμε πάλι Passes. Και τώρα βλέπουμε ότι είναι Enable. Και τώρα μπορούν να μας κάνουν 10 Robux donate. Έχουμε βάλει. Εγώ έχω βάλει δηλαδή 5.000, 50, 100, 20 και τώρα 10. Και να μην ανησυχείτε, θα φορτώσει. Να δείτε τώρα και στο Roblox. Και κοιτάξτε, εδώ έχουμε και 10 Robux, τα 20, τα 50, τα 100 και τα 1000. Αν σας άρεσε το βίντεο και σας ήταν ενδιαφέρον, πατήστε ένα like και εγγραφή και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!